Φορτανίστα καινούργια μάξα ωραία τα κουτουλούνες, οι προφυλακτήρες. Αυτή είναι η Νεκταρία. Αυτή είναι η Κατερίνα. Έτσι θα τους δείχνω. Αυτή είναι η Ρένα. Η Μαρία. Έλα εδώ. Όπως είσαι τόσο όμορφη. Πες το. Αναστασία. Εσένα σε έχω πάρει. Οικονομάτης μαζώνει καψούλια από τα δάχτυλα την κάρα. Μα μιλάμε για λεφτά. Ο Γιάννης είπαμε, από Αμερική. Μιλούμε για Αμερική. Πάμε να δούμε τα νησί. Τα αρνί κοντεύει. Μιχάλη, είχα μισή ώρα ακόμα. Ο Μιχάλης κοιτάζει τη γεννήτρια να βγάζει ρεύμα. Σε μισή ώρα μέσα είναι έτοιμο, Ωραία. Παίρνω, διαδικασία. Πάρτε το βουνό έτσι να πούμε. Έστε το βουνό, Το βουνό και γάμο. Τι ωραίο που είναι το βουνό αυτό. Καλήτα. Τις κολόνες που θα βάζεις και πει, το αρατσάκι που ρίξω τώρα, όλα τα πήρα. Εντάξει. Έλα, σάλευε και στην αγκινέρα να σε πάρω. Α, μπράβο. Σάλευε. Στα αγκινάρες σάλευε. Καλά το παίρνω. Ναι, άμα με βλέπεις καλά είναι. Α, Με βλέπεις μέσα. ναι, Κοντά, έλα. στο κέντρο. Για αγκινάρες. Αγκιναράκια. Αυτή εδώ πέρα τώρα Ναι, θέλει κόψιμο. είναι άγρια. Κόψουμε τώρα Ναι, την αγκινάρα. ναι, κόψε έτσι ναι. Κόψε μια. Πού είναι το κόψω, δεν έχω μαχαίρι. Γύρισε τη έτσι μόνο μια να κοπεί από κάτω. Την πιάσει. Ναι, έτσι. Γεια. Αυτό είναι. Αγκινάρα πρώτης κατηγορίας. Πρώτης κατηγορίας. Μασκότατη. Ναι, αμέ. Βλέπεις. Ναι, αμέ, τη βλέπω. Ωραία. Τη βλέπω. Την πάω να την καθαρίσω, τη φάμε να πιούμε μια ρακή τώρα. Ναι. Τα μαγνητοφωνία αυτά που λέω εγώ τώρα. Τώρα παίρνεις τον Γιάννη, τον Αμερικάνο που Ναι, ο Αμερικανάκι είναι εδώ. Αμερικανάκι, θα το ξαναπάμε πάλι στην Αθήνα, στην τέτοια. Ναι, πάρα εδώ. Εδώ, όλο. Μπράβο. Εδώ. Έτσι είσαι, καλώς είσαι. Ναι, και το μοναστήρι και από πέρα. Πού είναι το μοναστήρι. Να το. Το Τριζιά, για πάει ένα Τριζιά. Παίρνεις να κάνουμε τα διάολκα. Ναι, αμέ. Παίρνω. Παίρνω το Ντουνιά, παίρνω και το Καστέλι απέναντι, παίρνω και το, πώς το λένε, το Πύργο. Το Πύργο πάρε. Το Και το Πύργο. χωριό πώς το λένε. Καστέλι. Λέγεται τα παίρνει. Το Καστέλι είναι αυτό εκεί πέρα. Καστέλι, μπράβο. Ο Πύργος είναι εδώ. Η Ρόκα είναι τα δύο βουναλάκια που φαίνονται εκεί πέρα, τα δύο. Η Ρόκα, ναι. Η Ρόκα, πού τη Ρόκα. Φέρνω. Ναι. Αυτό είναι, παιδιά. Αυτό, εντάξει. Πήγε στο τώρα.